Η PRP τεχνική ή αλλιώς Platelet Rich Plasma τεχνική αποτελεί την πιο σύγχρονη μέθοδο αντιγύρανσης και είναι πολύ δημοφιλή σε άτομα που επιδιώκουν ένα απόλυτα φυσικό αποτέλεσμα. Είναι επίσης γνωστή και σαν αυτόλογη κυταρική ανανέωση, διότι σύμφωνα με αυτή την τεχνική χρησιμοποιούνται μόνο δικά μας κύτταρα, έτσι δεν υπάρχει καμία περίπτωση αλλεργικών αντιδράσεων. Ποια είναι λοιπόν η διαδικασία? Σύμφωνα με αυτή την τεχνική, συλλέγουμε 10 με 20 ml αίματος από τον ασθενή, το οποίο και στη συνέχεια φυγοκεντρούμε. Με αυτόν τον τρόπο, αποσπώνται τα αιμοπετάλια από τα υπόλοιπα συστατικά του αίματος, που είναι κύτταρα πλούσια σε αυξητικούς παράγοντες. Οι αυξητικοί παράγοντες είναι πάρα πολύ σημαντικές ουσίες, οι οποίες εκτός των άλλων διεγείρουν τη διαδικασία παραγωγής ινοβλαστών, κυττάρων που είναι υπεύθυνα για την παραγωγή κολαγόνου, που οδηγεί τελικά στην βελτίωση της σφαργής και της ποιότητας του δέρματος. Επίσης, να σημειώσω ότι με μια ειδική επεξεργασία μπορεί το υλικό που συλλέγεται με αυτή την τεχνική να χρησιμοποιηθεί και σαν εμφύτευμα για το γέμισμα ρητίδων ή γενικά ελλειμμάτων του προσώπου. Ο μηχανισμός όμως της αποκατάστασης των ελλειμμάτων με αυτή τη μέθοδο είναι διαφορετικός από αυτόν που επιτυχάνεται με τη χρήση εμφυτευμάτων υαλουρονικού οξέως, και έτσι η διάρκεια του τελικού αποτελέσματος θα πρέπει να σημειώσουμε ότι είναι μικρότερη με την χρήση της PRP τεχνικής σε σχέση με αυτή που επιτυχάνεται με το υαλουρονικό οξύ. Σε ποιες περιοχές εφαρμόζεται? Εφαρμόζεται λοιπόν με μεγάλη επιτυχία στις ρητίδες γύρω από τα μάτια, στα μάγουλα για τη διατήρηση του περιγράμματος του προσώπου, στο λεπτό δέρμα του λαιμού, στο ντεκολτέ, στη ραχή επιφάνεια των χεριών. Επίσης χρησιμοποιείται μετά από CO2 ή Erbium Young Laser Resurfacing και χρησιμοποιείται επίσης και με επιτυχία σε πολλές περιπτώσεις τριχόπτωσης. Η διαδικασία είναι ανώδυνη και εφαρμόζεται μόνο με τη χρήση τοπικής αναισθητικής κρέμας, διαρκεί περίπου μισή με μία ώρα, ανάλογα με την περιοχή που θέλουμε να θεραπεύσουμε. Ο ασθενής μπορεί να γυρίσει αμέσως στις δραστηριότητές του, διότι υπάρχει ύστερα από την θεραπεία αυτή ένα ήπιο ίδημα και ερήθημα, το οποίο αποκαθίστανται σταδιακά στις επόμενες 12 με 24 ώρες. Η PRP θεραπεία βελτιώνει τη σφαγή και την ποιότητα του δέρματος. Το αποτέλεσμα όμως εξαρτάται από την κατάσταση του δέρματος αρχικά. Έτσι, η PRP τεχνική δεν μπορεί να αποκαταστήσει όλα τα είδη των ρητίδων και όλα τα προβλήματα. Θα πρέπει να γίνει η κατάλληλη επιλογή του ασθενούς, έτσι ώστε να επιτευχθεί το βέλτιστο αποτέλεσμα.